όπως είπε 2 και 3 φορές μέσα στη... όπως λέει και η βίβλος, όπου είναι συγκεντρωμένοι 2 και 3 στο όνομά μου, θα είμαι ανάμεσά τους. That means Christ is among us now. Αυτό σημαίνει ότι ο Χριστός είναι ανάμεσά μας. Τώρα. Do you see him? Το βλέπετε? Where is he? Αλήθεια, το βλέπετε πού είναι? He's the life giver. Είναι αυτός που δίνει τη ζωή. And he wants to give us any time where we are, give life and love. Και θέλει κάθε στιγμή να μας δώσει ζωή και αγάπη. If you look around in the world, this is so full of egoism. Εάν και ρίξετε μια ματιά γύρω στον κόσμο, θα δείτε ότι είναι γεμάτος από εγωισμό. Egoism is sin. Egoism is sin. Αμαρτία. Ο εγωισμός είναι αμαρτία. Okay, yeah, that is yes, it should be okay. And if we are here tonight, that means Christ wants to change a little bit something in us. Και εφόσον είμαστε εδώ σήμερα, αυτό σημαίνει ότι ο Χριστός θέλει να αλλάξει κάτι, ένα μικρό κάτι μέσα μας. Adam and Eve, when they fell out of paradise, όταν ο Αδάμ και η Εύα έφυγαν από τον παράδεισο, εκδιώχθηκαν από τον παράδεισο, have given down to us the problem that nobody wants to change. Μας παρέδωσαν ένα πρόβλημα που κανένας δεν θέλει να αλλάξει. We are all in us. We have all ego in us. Όλοι μας έχουμε το εγώ μέσα μας, τον εγωισμό. Have you ever tried to change something in you? Προσπαθήσατε ποτέ να αλλάξετε κάτι μέσα σας? I mean, did you really try something once? Πράγματι όμως να προσπαθήσετε να αλλάξετε έστω για μία φορά κάτι. Every one of us is full of habits. Ο καθένας μας είναι γεμάτος συνήθειες. And to change a habit seems to be impossible. Και το να αλλάξουμε μια συνήθεια φαίνεται, μοιάζει να είναι αδύνατο. You have a great father, Joseph Hesychastis. Joseph the Hesychast. Ο Ιωσήφ ο Ησυχαστής. Έχουμε ένα μεγάλο Έλληνα πατέρα, τον Ιωσήφ τον We have only 3 enemies. Και αυτός λέει ότι έχουμε 3 εχθρούς. The fallen nature, την πεπτωκία φύση, the demons, τους δαίμονες and our habits. και τις συνήθειές μας. Because we live with our habits, we think we are normal. Επειδή ζούμε με τις συνήθειές μας, είμαστε φυσιολογικοί, δεν θεωρούμε ότι είναι κάτι. We don't see that this could bother other people because we think we are like this normally. Δεν βλέπουμε ότι μπορεί να ενοχλεί άλλους ανθρώπους, γιατί θεωρούμε ότι είναι φυσιολογικές. Your habits to drink coffee. Συνήθειες του να πίνουμε καφέ, για παράδειγμα. Your habits to read the newspaper in the morning. Το να διαβάζουμε την εφημερίδα το πρωί. Even the habits to the way you brush your teeth. Ακόμα και τρόπους που βουλτσίζουν τα δόντια μας. Your habits to eat or to cook. Οι συνήθειες μας να τρώμε ή να μαγειρεύουμε. Try to change one of these habits and only then you will see that it is impossible. Προσπαθήστε να αλλάξετε μία από αυτές τις συνήθειες και τότε θα καταλάβετε ότι είναι αδύνατο. So, these habits are not really dangerous. Όμως αυτές οι συνήθειες δεν είναι επικίνδυνες στην πραγματικότητα. But we have egoistic habits. Αλλά έχουμε εγωιστικές συνήθειες. And our church fathers call that the passions. Και οι πατέρες της Εκκλησίας τις ονομάζουν πάθη. And they make us blind. Και μας τυφλώνουν. And you try to change one of these habits, no way. Και αν προσπαθήσετε να αλλάξετε μία από αυτές τις συνήθειες, δεν γίνεται. But Christ says, we are made new.
Αλλά ο Χριστός λέει ότι ανακαινιζόμαστε, ανακαινιστήκαμε. So when we go in the water of baptism, όταν μπαίνουμε στο νερό του βαπτίσματος, we come out as new, says Christ, and says the Bible. Βγαίνουμε από αυτό νέοι, καινοί άνθρωποι, λέει ο Χριστός και η Βίβλος. But somehow we are still, after some time, the same old person. Αλλά ύστερα από λίγο καιρό, είμαστε πάλι ο ίδιος παλιός άνθρωπος. And then we are Christians who lie, who steal. Και είμαστε χριστιανοί που λένε ψέματα, που κλέβουν. We get lazy, we don't go to church. Τεμπελιάζουμε και δεν πάμε στην εκκλησία. How is it possible? Πώς είναι δυνατόν αυτό να συμβαίνει? Christ said we have two baptisms. Ο Χριστός είπε ότι έχουμε δύο βαπτίσματα. The one with the water. Everybody did it, I think. Το ένα του νερού. Όλοι μας το κάνουμε. But that's not enough. Αλλά δεν φτάνει αυτό. It's not with your certificate of baptism that you will enter the paradise. Δεν είναι το πιστοποιητικό αυτό του βαπτίσματος που θα μας βάλει στον παράδεισο. I think many Orthodox think it's enough to be baptized and will reach paradise. Νομίζω ότι πολλοί Ορθόδοξοι πιστεύουν ότι από τη στιγμή που βαπτίστηκαν φτάνει για να μπουν στον παράδεισο. But our fathers in the church and Christ tells us something more. Αλλά οι πατέρες της Εκκλησίας και ο Χριστός μας λένε κάτι άλλο, κάτι περισσότερο. You must be baptized by water and the Holy Spirit. Πρέπει να βαπτιστούμε με νερό και Άγιο Πνεύμα. And if you get the Holy Spirit really in your life, και αν έχουμε το Άγιο Πνεύμα στα αλήθεια στη ζωή μας, then you feel the need in your heart, in your body, that you are not perfect, that you must change something. Τότε αισθάνεσαι την ανάγκη στην ψυχή σου, στο σώμα σου, ότι δεν είσαι τέλειος και ότι πρέπει να αλλάξεις κάτι. This is calling to put on the new man, to dress with Christ. Αυτή είναι η κλίση του νέου ανθρώπου, του καινού ανθρώπου, το ενδύο με τον Χριστό. And then you will realize what a fight and what a struggle it is to become you. What a fight to become you. Και τότε θα καταλάβετε τι αγώνας χρειάζεται για να γίνει καινός ο άνθρωπος, καινούριος νέος άνθρωπος. Most Christians I know, they think they are quite all right. Περισσότεροι χριστιανοί που ξέρω νομίζουν ότι είναι εντάξει. I'm not so bad. Δεν είμαι τόσο κακός. Well, you're quite good even, eh? Είμαι μάλλον καλός, αρκετά καλός. Εντάξει. You know, I was for 10 years with Father Sophroni from Essex. Ξέρετε ότι ήμουν 10 χρόνια με τον πατέρα Σοφρόνιο στο Essex. He was a saint. Και ήταν Άγιος. He will be canonized, there's no question. Και μας έβαλε σαν κανόνα καμία ερώτηση. And he will be canonized, I think, not as... He was canonized? He is not canonized, but he was not, okay. Canonized, and I believe not as Saint Sophroni, but as Sophroni the Great. Και θα γεροποιηθεί όχι σαν Άγιος Σοφρόνιος, αλλά σαν Σοφρόνιος ο Μέγας. Or even maybe Saint Sophroni the Theologian. Ή σαν Άγιος Σοφρόνιος ο Θεολόγος. And one day I asked him, Father Sophroni, you're a saint, are you a sinner? Και ρώτησα τον Σοφρόνιο, είσαι αμαρτωλός? And he said, I'm the worst sinner. Και η απάντηση ήταν, είμαι ο χειρότερος αμαρτωλός. I said, so Father Sophroni, you must be kidding. You're a saint. You're not a sinner. Και αυτός του είπε, Πάτερ Σοφρόνη, πλάκα μου κάνετε. Εσείς είστε Άγιος, δεν είναι δυνατόν να είστε αμαρτωλός. And he was pointing to the Apostle Paul. Και έδειξε τον Απόστολο Παύλο. So if you read the Bible, you know who is the greatest sinner in the world is Apostle Paul. He said, I'm the chief of sinners. Paul says that. Δεν έχεις διαβάσει την Αγία Γραφή που λέει ότι ο μεγαλύτερος αμαρτωλός ήταν
ο Απόστολος Παύλος και το λέει ο ίδιος. Well, we are not so bad. We are quite good, isn't it? Αλλά εμείς δεν είμαστε τόσο κακοί, είμαστε μάλλον. Wow, wow, wow. I must think of another great prophet of the Old Testament. Πρέπει να θυμηθώ και έναν άλλο μεγάλο προφήτη από την Παλαιά Διαθήκη. Isaiah. Τον Ισαΐα. You know, when he saw God, what was his reaction? Όταν είδε το Θεό, ποια ήταν η αντίδρασή του? He said, "Woe me! I saw God. Woe me!" He said. Η αντίδρασή του ήταν, εγώ είδα το Θεό. Είπε, με έκπληξη δηλαδή εγώ. So that was the baptism in the Holy Spirit. Αυτό λοιπόν είναι το βάπτισμα εν Αγίο Πνεύματι. Because this is the strange side we will talk about tonight. When meeting with Christ, it's got a very strange side. Για αυτή την περίεργη πλευρά της συνάντησης με τον Χριστό θα μιλήσουμε σήμερα, γιατί υπάρχει μια περίεργη πλευρά. When Christ and by His Spirit comes into our life, the first thing is the same reaction like the prophet Isaiah. Horror on me, horror on me. But then you see who you really are. Όταν ο Χριστός και το Άγιο Πνεύμα μπουν πραγματικά στη ζωή μας, τότε η αντίδραση είναι η ίδια με του Ισαΐα. Τρόμος για το πού βρισκόμαστε. And this is why all world religions are so successful today. Και γι' αυτό όλες οι θρησκείες είναι τόσο επιτυχημένες σήμερα. Because they avoid the Holy Spirit. Γιατί αποφεύγουν το Άγιο Πνεύμα. They make you blind to see who you really are. Σε τυφλώνουν για να μην δεις ποιος είσαι στην πραγματικότητα. And this is what I want to talk about tonight in Buddhism, in Islam, in Hinduism. Και γι' αυτό θα ήθελα να μιλήσω σήμερα που συμβαίνει στον Ινδουισμό, στο Ισλάμ, στο Βουδισμό και σε όλες αυτές τις εσωτεριστικές κινήσεις. Η γιόγκα. Do you think that yoga is gymnastic? Πιστεύετε ότι η γιόγκα είναι γυμναστική? Many people think it. Πολλοί άνθρωποι το πιστεύουν. I must repeat a little bit what I said in the other talks. I spoke to a young lady recently. I will repeat that now. Θα μας πει κάτι που είπε μια κυρία που τη συνάντησε σε κάποιες άλλες, σε κάποια από τις ομιλίες του. The financial crisis in Greece now. Η οικονομική κρίση στην Ελλάδα τώρα. So if you have financial problems, εάν έχετε οικονομικά προβλήματα, I said to her, then open a yoga school and you will be rich very quickly. Ανοίξτε μια σχολή γιόγκα και θα πλουτίσετε αμέσως. Of course, that cannot be serious because yoga is killing your soul. Βεβαίως αυτό δεν μπορεί να είναι σοβαρό γιατί η γιόγκα σκοτώνει την ψυχή. Because okay, yoga, let's talk a little bit about it. Yoga consists of 8 different steps from step 1 to step 8. Η γιόγκα αποτελείται από 8 σκαλοπάτια, το 1 μέχρι το 8. And the lowest state is called Hatha Yoga. Το πρώτο σκαλοπάτι είναι η Hatha Yoga. And when you read some books about yoga, I'll speak like that. I think it's good enough. You will translate anyway. So when you read some books about yoga, it sounds always, in the book knowledge sounds good. Έτσι όταν διαβάζουμε βιβλία για τη γιόγκα, όλα μας φαίνονται μια χαρά. But when you go, I have been for 7 years a Hindu. I lived in India. Επί 7 χρόνια ήμουν Ινδουιστής και ζούσα στην Ινδία. I visited the great masters. Επισκέφθηκα τους μεγάλους δασκάλους. The gurus. And they all said the same thing. Και όλοι λένε το ίδιο πράγμα.
Yoga is religion, and you cannot take it out and make gymnastics out of it. Η γιόγκα είναι θρησκεία και δεν μπορείτε να το βγάλετε αυτό, να το απομονώσετε και να το κάνετε απλή γυμναστική. And they tell you that in the lowest level, in the Hatha Yoga, that all exercises are linked to Hindu gods. Και στο κατώτατο επίπεδο, στο Hatha Yoga, όλες οι ασκήσεις συνδέονται με τον Θεό, με τους θεούς του Ινδουισμού. Now we know we have only one God. Εμείς ξέρουμε ότι έχουμε μόνο ένα Θεό. And we know that Satan fell out of heaven with many demons. Και πιστεύουμε ότι ο Σατανάς έπεσε από τον παράδεισο, εξέπεσε με πολλούς αγγέλους που γίναν δαίμονες. So these gods are working now in Hinduism. The wrong gods. Τώρα αυτοί οι θεοί βρίσκονται στον Ινδουισμό και δουλεύουν γι' αυτό οι λάθος θεοί. Now yoga it's a bit exotic, it's interesting. Η γιόγκα ακούγεται εξωτική, ενδιαφέρουσα. The science even were researching yoga people and compared it when you go to the beach. The result is the same. Η επιστήμη όμως απέδειξε ότι είτε κάνεις γιόγκα είτε πας στην παραλία, τα αποτελέσματα είναι τα ίδια. So why do people do yoga? Γιατί λοιπόν οι άνθρωποι κάνουν γιόγκα? The beach is free, you don't have to pay. Yoga costs 40 euro a lesson. Η παραλία είναι δωρεάν. Γιατί οι άνθρωποι πηγαίνουν στη γιόγκα? Η παραλία είναι δωρεάν. Η γιόγκα κάνει 40 ευρώ το μάθημα. Now the people will tell you, well, it's beneficial, it's relaxing me. Οι άνθρωποι λένε ότι είναι ευεργετικό, με κάνει να χαλαρώνω. And my dear friends, yoga does give you relaxation. Και αγαπητοί μου, η γιόγκα πραγματικά με δίνει χαλάρωση. I did it, I practiced it. Το έκανα και εξασκήθηκα. But what peace, what relaxation is giving yoga in reality. Αλλά τι ειρήνη, τι ηρεμία δίνει αυτή η χαλάρωση στην πραγματικότητα. When you go to liturgy, you listen and the priest comes out several times and says, Irini Pasi, Όταν πάμε στη λειτουργία, ο παπάς επανειλημμένα βγαίνει και λέει ειρήνη πάση. And Christ says, I give you my peace, but not as the world gives you.